και κύριοι, χαίρετε. Το Action Life είναι εδώ γιατί θέλει να σας βελτιώσει την καθημερινότητά σας πολυεπίπεδα. Ένα θέμα που μας απασχολεί όλους λίγο ή περισσότερο είναι η αναβλητικότητα. Έχουν μαζευτεί λογαριασμοί, θα τους πληρώσω αύριο. Χρειάζεται σημάζεμα το γραφείο μου, θα το τακτοποιήσω κάποια στιγμή. Πρέπει να δω τι θα κάνω με την προαγωγή μου, θα το συζητήσω κάποια άλλη στιγμή. Αυτά είναι μόλις μερικά από τα συχνότατα συμπτώματα της αναβλητικότητας στη ζωή μας. Η αναβλητικότητα, σύμφωνα με τον Σίγμουντ Φρόιντ, μπορεί να οφείλεται στην αρχή της ευχαρίστησης. Δηλαδή, το άτομο προτιμά να αποφύγει αρνητικά συναισθήματα και έτσι καθυστερεί τις εργασίες που του προκαλούν άγχος. Άλλη άποψη που δικαιολογεί την αναβλητικότητα είναι ότι δουλεύουμε καλύτερα υπό πίεση, οπότε με αυτό το κίνητρο αναβάλουμε τις εργασίες μας. Το Action Life συζήτησε με τον συγγραφέα Νικόλα Σμυρνάκη σχετικά με το ποιοι είναι οι γρήγοροι και αποτελεσματικοί τρόποι να αναβάλουμε την αναβλητικότητά μας. Εγώ το πιστεύω βαθιά ότι η αναβλητικότητα σημαίνει μη εκπλήρωση, άρα μη εκπλήρωση σημαίνει αποθυμένο. Όταν δεν ικανοποιώ μια ανάγκη μου, φτάνω στο αποθυμένο. Τα μικρά αποθυμένα είναι οι μικρές μη εκπληρώσεις, ότι δεν έπλυνα το αυτοκίνητο, δεν πήγα και έκανα το check-up μου, δεν είπα σ' αγαπώ στον άνθρωπό μου. Αυτά λοιπόν, αυτές οι πολλές μικρές μη εκπληρώσεις, όταν αθροίζονται, δημιουργούν μεγάλες μη εκπληρώσεις, μεγάλα αποθυμένα. Ξέρεις, το αποθυμένο είναι κάτι που είναι μέσα μας, είναι μια μη φροντισμένη ανάγκη. Και όταν τα αφήνω για καιρό αφρόντιστο, καταπιέζεται. Γιατί δεν έχει έκφραση, έτσι δεν είναι? Είναι μια ανάγκη που δεν εκφράζεται. Και διωγγώνεται. Ακριβώς. Και ό,τι δεν εκφράζεται και καταπιέζεται, έχει την τάση να εκρήγνεται. Από τη στιγμή που σκάει η βόμβα, έχει παράπλευρες απώλειες, το ξέρουμε όλοι. Όταν σκάει η βόμβα του αποθυμένου, η παράπλευρη απώλεια είναι η ίδια η ψυχή. Και πού οδηγεί αυτό? Στο σταδιακό ψυχοπνευματικό θάνατο. Είναι λογικό και φυσιολογικό να αναβάλουμε οι άνθρωποι, γιατί είμαστε κατασκευασμένοι, επίτρεψέ μου να σου το πω αυτό, είμαστε κατασκευασμένοι να αναβάλουμε. Γιατί είμαστε κατασκευασμένοι να πηγαίνουμε ενάντια στο άβολο και στο φοβιστικό. Όταν λοιπόν αυτό που αναβάλω είναι δύσκολο ή έχει φόβο μέσα του, η πρώτη μου σκέψη, υποσυνείδητη διαδικασία, είναι λόγω του ενστίκτου της επιβίωσης, δηλαδή το πιθηκάκι μέσα μου, έτσι, που είναι συνδεδεμένο με τον πρωτόγονο άνθρωπο, που όλοι έχουμε αυτή την πλευρά μας, σου λέει μην το κάνεις. Γιατί υπάρχει κίνδυνος όταν πας στο άβολο. Υπάρχει κίνδυνος όταν πας στην πρώτη. Όταν πας δηλαδή στο γυμναστήριο, κινδυνεύεις να τραυματιστείς. Όταν πας να διεκδικήσεις την αγάπη, κινδυνεύεις να απορριφθείς. Όταν πας να διεκδικήσεις μία αναβάθμιση στη δουλειά σου ή μία άλλη δουλειά, κινδυνεύεις να αποτύχεις. Άρα λοιπόν το πιθηκάκι μέσα μας δεν θέλει ούτε πόνο, ούτε άγχος, ούτε φόβο. Θέλει απλά να υπάρχει. Υποσυνείδητα λοιπόν είμαστε κατασκευασμένοι να αναβάλουμε, γι' αυτό συνειδητά πρέπει να μπούμε στη διαδικασία και να εκπληρώσουμε το άβολο και το φοβιστικό. Για να το κάνω συνειδητά πρέπει να το συνειδητοποιήσω πρώτα, έτσι δεν είναι? Γιατί αυτό μας οδηγεί στη νίκη. Άρα, γιατί αυτή η αντίφαση, αφού το θέλουμε πολύ, γιατί το αναβάλουμε εσάβριο τα σπουδαία? Ωραία, είμαι λοιπόν τελειομανής εγώ, έτσι. Και είμαι στην συλλογιστική ή όλα ή τίποτα. Δεν θέλω κάτι λιγότερο από το υπέροχο, το θαυμάσιο, το απόλυτο. Συνήθως οι άνθρωποι που είναι στο ή όλα ή τίποτα, μένουν στο τίποτα. Γιατί η τελειομανία, το όλα, είναι οριακά ουτοπικό ή ανέφικτο. Πόσο όλα πια? Γίνεται να τα έχουμε όλα και σε προσωπικό, συναισθηματικό, επαγγελματικό επίπεδο. Άρα, το ένα είναι αυτό. Όταν συνειδητοποιήσω ότι ανάμεσα στο όλα και στο τίποτα υπάρχουν πολλά ενδιάμεσα στάδια, αρχίζει να γίνεται πιο απλό το όλο πράγμα στο μυαλό μου. Άρα, μπορώ να μπω στη διαδικασία των πράξεων. Και εδώ έρχεται η σκέψη ότι, που είναι και μια λύση που θα συζητήσουμε γι' αυτό, όπως σωστά είπες, ότι θέλει μικρά βήματα. Όταν, ας πούμε, έχω ένα σκαλοπάτι μπροστά μου, το οποίο είναι 3 μέτρα, δεν μπορώ να το ανέβω. Οπότε τι νιώθω? Ότι δεν έχει νόημα, σταματάω, δεν ξεκινάω καν την προσπάθεια. Όταν έχω πολλά μικρά σκαλοπάτια, μπορώ να φτάσω στα 24 μέτρα, αλλά σταδιακά, μέσα από πολλά μικρά βήματα. Εκεί λοιπόν είναι η ουσία. Άρα το ένα είναι η τελειομανία. Το άλλο είναι ότι είναι δύσκολο,
και πρέπει να τα αναγνωρίσω. Το άλλο είναι ότι είναι φοβιστικό και πρέπει να τα αναγνωρίσω. Και εδώ είναι πολύ σημαντικό, έχω την εντύπωση, ότι εμείς περιμένουμε, Εύη μου, να φύγει ο φόβος για να κάνουμε αυτό που μέχρι πριν από λίγο φοβόμασταν. Δεν λειτουργεί έτσι. Πρέπει, καθώς φοβάμαι, να κάνω αυτό που φοβάμαι. Δεν απαγορεύεται από κανένα φυσικό νόμο. Έτσι. Και έτσι καταλαγιάζει ο φόβος. Ένας άνθρωπος με τον οποίο συνεργαζόμουν μου λέει: Νικόλα, έχω ένα μεγάλο πρόβλημα. Κάθε φορά που σκέφτομαι κάτι, δεν μπορώ να το κάνω πολλές φορές και νιώθω αναβλητικός. Του λέω το εξής. Όταν φτιάξεις το, προγραμμάτισε το για το μέλλον. Γιατί? Όταν προγραμματίζεις κάτι για το μέλλον, δεν είσαι αναβλητικός, είσαι οργανωτικός. Δεν μπορούμε να διακόψουμε ό,τι κάνουμε για ό,τι προκύψει. Γιατί τότε δεν θα είμαστε δημιουργικοί, γιατί δεν θα μπορούμε να συγκεντρωθούμε, άρα δεν θα είμαστε παραγωγικοί σε τίποτα. Το εξυπνητήριο αναβλητικότητας είναι μια σκέψη που μου ήρθε κάποια στιγμή, γιατί βοήθησε εμένα όταν έψαχνα εγώ τρόπο να αναβάλω την αναβλητικότητά μου, το μοναδικό που θα προτείνω σε κάποιον να αναβάλει. Να αναβάλει. Ότι λέω, προσπαθούσα να συνδέσω τις λέξεις που ακούω μέσα στο κεφάλι μου την ώρα που αναβάλω. Και λέω, άστο μωρέ, καλύτερα αύριο. Δεν είναι τώρα το σημαντικό. Μια χαρά είναι και εδώ. Μια χαρά είμαστε, άστο. Αύριο. Αυτές οι λέξεις, οι φράσεις, είναι που λέμε και η πιθανότητα δεν το συλλαμβάνουμε, δεν το συνειδητοποιούμε, τις λέμε από μέσα μας, αλλά είναι αυτό που μας κάνει να πούμε άστο. Την ώρα λοιπόν που συλλάμβανα τον εαυτό μου να λέω άστο, έλεγα εκείνη τη στιγμή, τώρα είναι που πρέπει να σηκωθείς. Και μπορεί να έλεγα για κάτι πολύ απλό, θα πλύνω τα πιάτα μετά. Και την ώρα που έλεγα θα πλύνω τα πιάτα μετά, όπα, ξυπνητήρια αναβλητικότητα, σηκώνομαι και ξεκινάω από ένα κουταλάκι. Τελικά, όταν ξεκινάς από ένα μικρό κουταλάκι, συνειδητοποιείς ότι γίνεται πολύ πιο εύκολο στο μυαλό σου, μπαίνεις στη ράγα της εκπλήρωσης και να πούμε στα επόμενα 10 λεπτά έχει γίνει ο νεροχύτης πεντακάθαρος. Άρα, όταν το συνειδητοποιήσω αυτό και αρχίσω και κάνω, βάλω αυτά τα δύο στη ζυγαριά. Τελικά, όταν αναβάλω, τι χάνω? Και όταν σταματήσω να αναβάλω, τι κερδίζω? Θα γύρει η πλάστιγα, μιλάμε τώρα, είναι τεράστια, είναι απίθμενο αυτό που κερδίζω όταν μπω στη διαδικασία να ξεκινήσω τις εκπληρώσεις. Και αυτή η συνειδητοποίηση μπορεί να με οδηγήσει στο ότι ξέρεις την Ισάφη, δεν πάει άλλο, τέλος. Ό,τι κόστος και να έχει, γιατί ξέρεις κάτι, Εύη μου, τίμημα θα πληρώσω και στις δύο περιπτώσεις. Και όταν μπω στη διαδικασία να εκπληρώσω το δύσκολο, το άβολο, το φοβιστικό, τίμημα θα πληρώσω. Και όταν δεν μπω στη διαδικασία να κάνω τίποτα σημαντικό, πάλι τίμημα θα πληρώσω. Το θέμα είναι να επιλέξουμε το τίμημα που θέλουμε να πληρώσουμε. Η αναβλητικότητα ξεκινάει από την παιδική ηλικία ή οφείλεται στην παιδική ηλικία? Νομίζω η παιδική ηλικία συνδέεται με οτιδήποτε συμβαίνει στην πραγματικότητά μας. Είναι, ξέρεις, και λένε πάλι οι επιστήμονες ότι μέχρι τα πρώτα 7 χρόνια ο μεγαλύτερος προγραμματισμός έχει επέλθει. Από εκεί πέρα ξαναλέω, και αυτό είναι το σημαντικό, εμείς παλεύουμε, γιατί η ζωή είναι μια αναμέτρηση με τον εαυτό μας κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε στιγμή, και αυτός που έχει κατακτήσει κάποια πράγματα, αν φύγει από τη ράγα, πολύ εύκολα μπορεί να το συμπαρασύρει η πραγματικότητα, η ανάγκες ή των άλλων μόνο να υπηρετεί και ούτω καθεξής. Οι άνθρωποι συχνά δεν συλλαμβάνουμε το τι μας συμβαίνει, αλλά αυτό που μας συμβαίνει συναισθηματικά έχει σωματοποιηθεί. Νιώθω ένα κούμπο στο μάχη, νιώθω ένα βάρος στο στήθος, δεν έχω όρεξη, δεν χαμογελάω, δεν θέλω να βγω έξω, δεν θέλω να κάνω μπάνιο. Όλα αυτά λοιπόν είναι μηνύματα του σώματός μας ότι κάτι συμβαίνει και κάτι πρέπει να αλλάξει. Και εκεί λοιπόν αυτό που μπορούμε πρώτα να το συνειδητοποιήσουμε και μετά να μπούμε σε διαδικασία ζητώντας και βοήθεια συχνά. Γιατί ξέρεις, αυτός που ζητάει βοήθεια είναι γενναίος. Βέβαια. Είναι μαγιά να ζητήσει βοήθεια. Εμείς το θεωρούμε αδυναμία. Όπως αδυναμία θεωρούμε να εκφράσουμε το συναίσθημά μας, να πούμε σ' αγαπώ, να πούμε φοβάμαι, να κλάψουμε και προγραμματίζουμε τα παιδιά μας με τα μη κλαις, μη φοβάσαι, να κάνουν το ίδιο και να καταπέζουν το συναίσθημά τους. Άρα λοιπόν και εκφράζω, συνειδητοποιώ, εκφράζω, γιατί εκεί έρχεται. Συνειδητοποιώ αυτό που μου συμβαίνει, το αποδέχομαι, το εκφράζω και εκεί ψάχνω μετά τη λύση. Το κλειδί για τον έλεγχο της αναβλητικότητας είναι η ρύθμιση των συναισθημάτων μας. Πρακτικά αυτό απαιτεί να κάνουμε μερικές ασκήσεις αναπνοής και χαλάρωσης και στη συνέχεια να αναγνωρίσουμε τα συναισθήματά μας. Όταν αναβάλουμε τους στόχους μας, βάζουμε στην άκρη τη ζωή μας. Αφιερώνουμε χρόνο τον οποίο θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε για να πετύχουμε τους στόχους μας. Το θέμα όμως είναι ότι ο χρόνος είναι περιορισμένος κατά τη διάρκεια της ζωής μας. Γιατί λοιπόν να τον σπαταλάμε και να απομακρυνόμαστε από πράγματα που θέλουμε ή χρειάζεται να κάνουμε? Να σας προσέχετε και να σας αγαπάτε. Καλή συνέχεια.